Λοιπόν, ξανά την Άννα, για την πολύ ωραία τοποθέτησή τη, αλλά και για όλους εσάς τοποθετηθήκατε. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες οι απόψεις σας. Και το γραμματέα, φυσικά, να συγχαρώ για την πολύ απόψινή εκδήλωση. Άννα μου, επειδή ξέρουμε όλοι ότι έχεις πολύ ευρεία ματιά και σε εξωτερικό πεδίο, μου κίνησε πολύ το ενδιαφέρον ό,τι είπες για την αρχαία Αθήνα και μου θύμισε την νομική Αθηνών, τον καθηγητή μας στο Διεθνές Δίκαιο, που αυτό είχαμε ζουλήξει στο μυαλό μας, να μάθουμε το πολύ περδομένο Διεθνές Δίκαιο. Στο τέλος, τι μας λέει ο καθηγητής? Παιδιά, ό,τι ακούσατε, ξεχάστε το. Δεν ισχύει το Διεθνές Δίκαιο. Ισχύει το δίκαιο του δυνατού. Και τι κάνουμε εδώ, του είπαμε, τελικά, στο καιρό, τι μαθαίναμε? Ξέρετε, αυτά είναι όλα σχετικά. Ο δυνατός κερδίζει. Αλλά, αν τύχει χαμογελάσει και στον αδύναμο, αν έχει καλή διπλωματία, αν έχει καλή στρατηγική, αν έχει καλή έμπνευση, προσθέτω εγώ, αν έχει όντως θέσεις δυνατές και θέληση και δυναμισμό. Και νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ, που είναι πατριωτικό κόμμα, έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, και στρατηγική και σοβαρές θέσεις και έμπνευση και θέληση και σοβαρά στελέχη και σε εξωτερική πολιτική αλλά και σε εσωτερική πολιτική. Και υπάρχει ιδεολογία, είμαι πιο αισιόδοξη από σαν Άννα σε αυτό. Νομίζω ότι όλοι που είμαστε εδώ έχουμε ιδεολογία και ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ και ξέρουμε ότι η σοσιαλδημοκρατία, όπως είπε η Άννα, είναι αυτό που πρέπει να έχουμε ως κάδρο στο μυαλό μας και ως στόχο διακυβέρνησης, γιατί αυτή είναι η ιδεολογία που έχει το κέντρο βάρος της στην κοινωνική πολιτική. Αυτή που μπορεί να βελτιώσει το επίπεδο ζωής των πολιτών. Και πρέπει όντως, όπως άκουσα πολλούς συντρόφους να λένε, να γίνουμε όλοι εδώ πολλαπλασιαστές όσων λέγονται στις αίθουσες όπου γίνονται οι συναντήσεις του ΠΑΣΟΚ. Και πρέπει και το ΠΑΣΟΚ το ίδιο, το οργανωτικό του, να προχωρήσει σε εξωστρέφεια περισσότερη. Και έτσι είναι που θα αναστρέψουμε τις προβλέψεις και νομίζω ότι και αυτές είναι όλες κατευθυνόμενες. Δεν θεωρώ ότι τα νούμερα που ακούγονται είναι πραγματικά. Ξέρουμε όλοι ότι πληρώνονται πολλοί δημοσιογράφοι, ξέρουμε από ποιον και από ποιους, για να αποδομούν την εικόνα της αντιπολίτευσης και διημών, με ήττα, και να βελτιώνουν και να χτίζουν μια πολύ καλή εικόνα των μη κυβερνώντων και του Πρωθυπουργού. Επομένως, οφείλουμε και γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ, γιατί πιστεύουμε ότι το ΠΑΣΟΚ είναι η μόνη λύση για την κυβέρνηση της χώρας και γιατί είμαστε ιδεολόγοι και γιατί θέλουμε να αλλάξουμε την κοινωνία μας και γιατί είμαστε νεκροί πολίτες και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διαδώσουμε τις ιδέες του ΠΑΣΟΚ και να είμαστε η επόμενη κυβέρνηση. Είναι καθήκον μας. Ευχαριστώ, σύντροφε.